Τα drones έχουν χαρακτηριστεί από πολλούς ως το gadget του μέλλοντος και όχι άδικα. Ενώ ξεκίνησαν σαν παιχνίδι με μικρά τηλεκατευθυνόμενα αεροπλάνα και ελικόπτερα, έχουν εξελιχθεί σε μια τεράστια βιομηχανία που είναι έτοιμη να κατακτήσει τον κόσμο. Πολλοί από εσάς θα θέλετε να αποκτήσετε και να πιλοτάρετε το δικό σας drone, αλλά τι γνωρίζετε για αυτά τα τηλεκατευθυνόμενα gadgets? Μαζί θα δούμε την ιστορία των drones, τις κατηγορίες τις οποίες διακρίνονται αυτά, ενώ θα αναλύσουμε επίσης όσα επιτρέπετε ή απαγορεύετε να κάνετε όταν πιλοτάρετε το δικό σας υπτάμενο gadget. Τα drones είναι μη επανδρομένα υπτάμενα οχήματα που ελέγχονται είτε από κάποιον απομακρυσμένο χειριστή, είτε αυτόνομα, ακολουθώντας κάποιο προκαθορισμένο σχέδιο πτήσης. Μπορεί να είναι πολυκόπτερα ή και αεροπλάνα. Πολλοί χρησιμοποιούν τον όρο drone και όταν αναφέρονται γενικότερα σε οποιοδήποτε μη επανδρομένο όχημα ελέγχεται από απόσταση ή από κάποιο προκαθορισμένο σχέδιο, ανεξάρτητα από το αν δραστηριοποιείται στην ξηρά, τη θάλασσα ή τον αέρα. Άλλοι πάλι δεν χρησιμοποιούν τον όρο drone για τα μη επανδρομένα υπτάμενα οχήματα, γιατί θεωρούν ότι ο όρος παραπέμπει σε στρατιωτικές αποστολές. Και πράγματι, πριν από κάποια χρόνια αυτό ίσχυε. Τώρα όμως τα πράγματα έχουν αλλάξει και οι περισσότεροι όταν αναφέρονται στα drones έχουν στο μυαλό τους τα πολυκόπτερα. Εξ ορισμού, η λέξη drone προέρχεται από την αγγλική περίοδο μεταξύ 12ου και 15ου αιώνα και σημαίνει συνεχόμενο βουητό ή μουρμουριτό, κάτι που χαρακτηρίζει απόλυτα τα σύγχρονα drones. Τα πρώτα drones έκαναν την εμφάνισή τους στα μέσα της δεκαετίας του 1980 για στρατιωτικούς σκοπούς και προς το τέλος της δεκαετίας του 1990 η συνεργασία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και του Ισραήλ τα καθιέρωσαν στο μοντέρνο πολεμικό σκηνικό. Για άλλη μια δεκαετία εξακολούθησαν να αναπτύσσονται αποκλειστικά για στρατιωτικούς σκοπούς, έως ότου η τεχνολογία έκανε τα απαραίτητα βήματα για να κάνει πραγματικότητα κάποιες από τις παιδικές μας φαντασιώσεις και όχι μόνο. Η εμφάνιση των τετράπτερων ήταν μόνο η αρχή για τη νέα μόδα που κυρίευσε τον πλανήτη. Σε ρόλο κλασικού τηλεκατευθυνόμενου αεροπλάνου, αλλά με μεγαλύτερη άνεση στη χρήση, χωρίς κλασικό καύσιμο, αφού βασίζεται στην ηλεκτρική ενέργεια και με μεγαλύτερη σταθερότητα. Σε συνδυασμό με την επανάσταση των 3D printers και των νέων ηλεκτρονικών συστημάτων, η παραγωγή και η προώθησή τους έγινε πολύ εύκολη. Μέσα σε λίγο καιρό, τα drones έγιναν ρολόγια που εκτοξεύονται από το χέρι σας και σας βγάζουν φωτογραφίες, πετάνε πάνω από γάμους, περιφρουρούν ερημικές περιοχές, παρέχουν ασφάλεια στα σπίτια και πολλά ακόμη. Επιπλέον, μεγάλες εταιρείες όπως η Amazon και η Domino's Pizza έχουν πλάνα για υπηρεσίες παράδοσης προϊόντων και πίτσας αντίστοιχα. Τα drones, σε ρόλο paramedics, θα πετούν με συστήματα καρδιοανάνυψης, οπότε σε περιπτώσεις εμφραγμάτων και ανακοπών θα φτάνουν στον ασθενή πολύ πριν τα κλασικά ασθενοφόρα για να προσφέρουν τις πρώτες βοήθειες. Επίσης, διοργανώνονται και αγώνες με drones. Το Μάρτιο του 2016 πραγματοποιήθηκε το πρώτο World Drone Prix, όπου οι οδηγοί πιλοτάρουν τα drones τους μέσα σε τροποποιημένα στάδια με τη βοήθεια ενσωματωμένων καμερών και γυαλιά εικονικής πραγματικότητας. Ωστόσο, τα drones έχουν προκαλέσει πολλά προβλήματα σε επίπεδα κυβερνήσεων, καθώς οι πτυτικές τους ικανότητες και οι φορητές τους κάμερες τα κάνουν τέλειους υποψήφιους για παρακολούθηση νευραλγικών τοποθεσιών και υπηρεσιών, όπως είναι οι στρατιωτικές και αστυνομικές εγκαταστάσεις. Ήδη πολλές χώρες έχουν περάσει νομοθεσίες που είτε απαγορεύουν τη χρήση των drones εντός πόλης, είτε απαιτούν ειδική άδεια. Στην Ολλανδία, μάλιστα, εκπαιδεύουν αετούς για να πιάνουν τα παράνομα drones. Όσον αφορά την Ελλάδα, υπάρχει σχετική νομοθεσία που απαγορεύει τις πτήσεις σε ύψος μεγαλύτερο των 122 μέτρων, τουλάχιστον 3 χιλιόμετρα μακριά από αεροδρόμια και φυσικά απαγορεύεται η πτήση κοντά, επάνω ή μέσα σε στρατιωτικούς και αρχαιολογικούς χώρους. Κρίνοντας από την ελληνική νομοθεσία των τελευταίων χρόνων, δεν είναι απίθανο να δούμε πινακίδες, τέλη κυκλοφορίας και κάρτες καυσαερίων για τα drones. Θέλετε να πιλοτάρετε το δικό σας drone? Τότε πρέπει οπωσδήποτε να γνωρίζετε τους όρους χρήσης τους. Αρχικά, το νέο νομικό πλαίσιο διακρίνει τις συσκευές σε 3 κατηγορίες: την ανοιχτή, την ειδική και την πιστοποιημένη. Οι κατηγορίες εξαρτώνται από τον όγκο της συσκευής και το είδος χρήσης της. Θα πρέπει να διατηρείτε πάντοτε το drone εντός του οπτικού σας πεδίου, ενώ παράλληλα θα πρέπει να σχεδιάζετε τις πτήσεις σας και να επιλέγετε χώρους χωρίς εμπόδια. Στα drones επιτρέπεται να πετούν
πετούν κάτω από τα επιτρεπόμενα όρια για την κυκλοφορία επανδρωμένων αεροσκαφών με μέγιστο ύψος στα 400 πόδια, δηλαδή 122 μέτρα, επάνω από το έδαφος ή την επιφάνεια της θάλασσας. Επιπλέον, οι πτήσεις τους θα πρέπει να διενεργούνται στα χρονικά όρια μισής ώρας πριν την ανατολή του ηλίου έως μισής ώρας μετά τη δύση του ηλίου. Αντίθετα, απαγορεύεται η πτήση τους εντός των ζωνών κυκλοφορίας των αεροδρομίων και σε απόσταση μικρότερη των 8 χιλιόμετρων από την περίμετρο των αεροδρομίων και από τα ίχνη προσγείωσης ή απογείωσης των αεροσκαφών. Επιπλέον, απαγορεύεται η πτήση drone πάνω από πρόσωπα και κινητά ή ακίνητα στοιχεία περιουσίας και σε πλευρική απόσταση μικρότερη των 50 μέτρων. Επίσης, απαγορεύεται ρητά η μεταφορά επικίνδυνων υλικών με drones. Τα drones ανοιχτής κατηγορίας δεν επιτρέπεται να εκτελούν πτήση πάνω από συγκεντρώσεις προσώπων ή σε πλευρική απόσταση μικρότερη από 150 μέτρα. Αυτά τα gadgets απαγορεύεται να πετούν όχι μόνο σε στρατιωτικές περιοχές και εγκαταστάσεις, αλλά και σε αρχαιολογικούς χώρους, πάνω από φυλακές, νοσοκομεία, σχολεία και περιοχές περιβαλλοντικής προστασίας. Θα πρέπει επίσης να επισημάνουμε ότι τόσο η συσκευή όσο και ο χειριστής και ιδιοκτήτης της θα πρέπει να είναι καταγεγραμμένα από την Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας. Παράλληλα, η εμπορική εκμετάλλευση ενός drone επιτρέπεται μόνο μετά από την καταγραφή της συσκευής και την έγκριση ειδικής άδειας στο χρήστη του. Η τελευταία προβλέπεται να έχει τρίμηνη ισχύ και εξασφαλίζεται με παράβολο. Ένα άλλο ερώτημα που ίσως σας απασχολεί είναι το εάν μπορείτε να πάρετε το drone σας μαζί σε ένα ταξίδι με αεροπλάνο. Η απάντηση είναι ναι, αλλά υπό όρους. Συγκεκριμένα, αν θέλετε να ταξιδέψετε και να έχετε το drone μαζί σας, θα πρέπει να επικοινωνήσετε με την αεροπορική εταιρεία για να σας δώσει οδηγίες, προκειμένου να μπορέσετε να το φέρετε μαζί με το σχετικό εξοπλισμό στο αεροπλάνο. Παράλληλα, σε περίπτωση που βρίσκεστε σε κάποιο αεροδρόμιο και παρατηρήσετε ότι κάποιος επιβάτης ετοιμάζεται να χρησιμοποιήσει το drone του, καλό θα ήταν να ειδοποιήσετε αμέσως τους υπαλλήλους του αεροδρομίου, διότι ενδέχεται εξαιτίας μιας απερισκεψίας η πτήση σας να καθυστερήσει για πολλές ώρες ή ακόμα και να αναβληθεί. Γενικότερα, επικρατεί μεγάλος διχασμός για το ρόλο που διαδραματίζει αυτή η νέα τεχνολογία στις ζωές μας. Οι υποστηρικτές της έχουν αρκετούς λόγους για να την υπερασπίζονται και ξεκινούν από το σημαντικότερο από όλους. Το θέαμα που μπορεί να προσφέρουν αυτά τα μικρά αεροπλάνα είναι απλά φαντασμαγορικό. Η καταγραφή πανέμορφων τοπίων και τα υπέροχα πανοραμικά πλάνα είναι πλέον πιο εύκολα από ποτέ με τη χρήση των drones. Επιπλέον, συμβάλλουν και στην ψυχαγωγία του χρήστη. Μπορεί κάποιος ακόμα και να εκπαιδευτεί σοβαρά και έτσι να αποκτήσει δίπλωμα χειριστή, το οποίο είναι σε θέση να του προσφέρει μία θέση στην αγορά εργασίας. Όμως, υπάρχει και άλλη όψη του νομίσματος. Ολοένα και πληθαίνουν οι καταγγελίες ανά τον κόσμο για παραβίαση προσωπικών δεδομένων που προκαλούνται από τις πτήσεις των μη επανδρωμένων αεροσκαφών. Η ιδιωτική ζωή καθίσταται πιο ευάλωτη από ποτέ σύμφωνα με τους διαφωνούντες της νέας αυτής τεχνολογικής επανάστασης. Μεγάλος κίνδυνος όμως εγκυμονεί και για την υγεία των ανθρώπων. Πολλές είναι οι περιπτώσεις στις οποίες έχουν καταγραφεί τραυματισμοί περαστικών από πτώσεις drone. Ο αδέξιος χειρισμός τους μπορεί να είναι καταστροφικός. Η άγνοια των κανόνων χρησιμοποίησής τους επίσης ακόμα πιο καταστροφική. Σύμφωνα με αυτούς, δεν μπορούν να πετάξουν πάνω από τα 400 πόδια. Ο λόγος είναι για να αποφευθούν οι συγκρούσεις με μεγαλύτερου τύπου αεροσκάφη. Κι όμως έχει γίνει και αυτό, χωρίς όμως συνέπειες μεγάλου βεληνικούς. Τα drones έχουν τη δυνατότητα να προσφέρουν αρκετές ανέσεις, αλλά συνεπάγονται και προβλήματα. Επομένως, μόνο η σωστή εκμετάλλευσή τους και ο εναρμονισμός με τους κανόνες και τις νομοθεσίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορούν να μας εγγυηθούν ότι κάνουμε το σωστό. Τα drones είναι αναμφισβήτητα το μεγάλο στοίχημα της τεχνολογίας, είναι ήδη εδώ και εξελίσσονται με το πέρας του χρόνου. Ένα είναι σίγουρο, ήρθαν για να μείνουν και πλέον περνάμε σε μία μετα-drone εποχή, γεμάτη εκπλήξεις και καινοτομίες.